Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας ο Render Gamer και σήμερα κάνουμε review του Bleach Chapter 553. Ένα πάρα πολύ καλό chapter για άλλη μια φορά, επειδή στο chapter αυτό επιτέλους οι Captains παίρνουν τα Bankai τους πίσω, δόξα τω Θεώ, κάνουμε και το σταυρό μας κλπ. Και ξεκινάνε να κόβουν κόλλους. Συγκεκριμένα ο Hitsugaya παίρνει πίσω το δικό του το Bankai, όχι αμέσως, αλλά κομμάτι-κομμάτι, να το πω έτσι. Βλέπουμε τον Kangdu να χάνει το ένα από τα δύο του τα φτερά, να το πω έτσι, και το φτερό να πηγαίνει στον Hitsugaya. Οπότε, όπως είχα σωστά μαντέψει και σε προηγούμενο μου επεισόδιο, όταν ένα Captain ξαναπαίρνει τον Bankai του ή όταν παίρνει τη μορφή του Bankai του, ξεκινάει επίσης να ψιλοθεραπεύεται κατά μία έννοια. Διότι αν τον είχαμε δει τον Hitsugaya να έχει υποστεί πάρα πολλές πληγές από τον Bass B στα προηγούμενα chapter, τώρα τον βλέπουμε να σηκώνεται κανονικά για να πολεμάει τον Kangdu. Οπότε, από ό,τι φαίνεται, παίρνοντας τον Bankai του πίσω σιγά-σιγά, τον αναζωογονεί, να το πω έτσι κατά μία έννοια. Ίσως να πουλώνται και οι πληγές του, αλλά τέλος πάντων το σημαντικό είναι ότι τον βλέπουμε να στέκεται στα πόδια του και να κόβει τον κόλλο του Kangdu κανονικά. Ο Kangdu κάνει πάρα πολλές προσπάθειες να επιτεθεί στον Hitsugaya, αλλά δεν τα καταφέρνει, διότι όπως πολύ σωστά του εξηγεί ο Hitsugaya, ένα Bankai δεν μπορεί να επιτεθεί στον εαυτό του, οπότε δεν πρόκειται να καταφέρει τίποτα με τις επιθέσεις αυτές. Και αφήνει να εννοηθεί ότι ένα Bankai, ένα Zanpakuto του συγκεκριμένα, ότι έχει μία ψυχή. Το οποίο ο Kangdu δεν το πιστεύει με τίποτα, διότι πιστεύει ότι ένα Bankai είναι απλά ένα απλό εργαλείο μάχης και τίποτα άλλο. Αλλά όπως και να έχει, και παρόλες τις προσπάθειες του Kangdu, το Bankai του Hitsugaya επιστρέφει ολοκληρωτικά απάνω του, αν και με μία ψιλοδιαφοροποίηση, διότι όπως είχαμε πει στο προηγούμενο το επεισόδιο, το Bankai του έχει ένα μικρό holoification μέσα, οπότε ο Hitsugaya φαίνεται λίγο μυστήριος στο Bankai του αυτή τη φορά. Θυμίζει λίγο τον Ichigo όταν έπαιρνε τη μορφή του με τη μάσκα, με το Vizard κλπ. Αλλά και πάλι όμως το σημαντικό είναι ότι παίρνει πίσω του όλο του το Bankai και ο Hyunrymaru επιστρέφει επιτέλους σε αυτόν. Και τέλος πάντων αποτελειώνει τον Kangdu μία και καλή, με μία μονοκίνηση, με ένα αστέρι, να το πω έτσι, από πάγο, το οποίο είναι επίσης και το σήμα κατά τεθέν του Hyunrymaru. Ωραία. Και η μάχη τελειώνει εκεί και ο Kangdu είναι πλέον νικημένος και ξεσχισμένος. Λοιπόν, μετά πάμε στη Soifon, η οποία αντιμετωπίζει τον δικό της τον Stern Ritter, ο οποίος ο Stern Ritter βλέπουμε πλέον όλο το σώμα του όπως είναι και δεν είναι τίποτα το ανθρώπινο από ό,τι βλέπουμε. Έχει πάρα πολλά χέρια, πλοκάμια, δεν ξέρω τι στο διάλογο είναι, με τα οποία έχει καρφώσει τη Soifon κανονικά και η οποία δεν μπορεί να κουνηθεί και είναι στο έδαφος πλέον. Όμως ο Almighty για πρώτη φορά κάνει και αυτός κάτι χρήσιμο και χρησιμοποιεί το Sunbo του και την παίρνει την Soifon μακριά από τον Stern Ritter. Της δίνει το χάπι του Urahara, οπότε και η Soifon παίρνει επιτέλους και αυτή το Bankai της, και επίσης και ο Stern Ritter έχει πλέον δυσκολίες, όπως είχε και ο Kangdu, που αν θυμάστε που είχε γεμίσει μέσα στο προηγούμενο το επεισόδιο. Και ο Stern Ritter της Soifon επίσης και αυτός δεν μπορεί να ελέγξει το σώμα του καλά, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορεί να κουνηθεί καλά επίσης. Το οποίο δίνει άπλετο χρόνο στη Soifon να ετοιμάσει το Bankai της, με τη βοήθεια του Almighty βέβαια όσον αφορά τη στόχευση, και εξαπολύει το Bankai της και διαλύει τον Stern Ritter από ό,τι φαίνεται. Οπότε τέλος καλό, όλα καλά και για τους δύο. Και αυτό ήταν το chapter σε γενικές γραμμές και δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό chapter για άλλη μια φορά, καθαρό chapter μάχης φυσικά. Οι Captains παίρνουν πίσω το Bankai τους από ό,τι φαίνεται και παίρνουν στην αντεπίθεση. Αν και μου φάνηκε λίγο παράξενο που οι Stern Ritter που νικηθήκαν τόσο εύκολα, διότι αν θυμάμαι καλά έχουν και ένα δεύτερο στάδιο εξέλιξη, σαν και αυτό δεν είναι και ότι καλύτερο, αλλά και πάλι όμως νομίζω ότι ίσως να μην έχουμε δει ακόμα την τελευταία λέξη από τους Stern Ritter, αλλά και πάλι είναι ολοφάνερο για ποιο λόγο οι Stern Ritter και ο Zuha Bach κάνουν ό,τι μπορούσαν για να πάρουν από τους Captains τα Bankai τους, διότι από ό,τι φαίνεται με τα Bankai τους οι Captains μπορούν να ξεκάνουν τους Stern Ritter πάρα πολύ εύκολα, και γι' αυτό ίσως και οι Stern Ritter δεν κάνουν καμία κίνηση έναντι στους Captains εδώ και τόσα χρόνια και την κάνανε τέλος πάντων σε αυτές τις δύο τις επιθέσεις. Ίσως να καθόντουσαν τόσο καιρό και να αναπτύσσανε αυτό το σύστημα για να κλέψουν τα Bankai τους, διότι αυτό από ό,τι φαίνεται είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι όλου του σχεδίου, διότι με τα Bankai τους οι Captains από ό,τι φαίνεται είναι κάτι παραπάνω από ικανοί για να νικήσουν τους Stern Ritter. Ωραία. Έχουμε βέβαια και άλλες μάχες να δούμε, διότι δεν ξέρουμε ακόμα το τι γίνεται με τον Jugo και με τον Kyoraku και με τη βοηθό του. Πρέπει να γίνεται κάποια μάχη και εκεί πέρα επίσης. Οπότε ελπίζω στο επόμενο το chapter να δούμε τι γίνεται και με αυτούς. Αλλά και πάλι όμως δεν πιστεύω ότι αυτή είναι η τελευταία λέξη των Stern Ritter. Στάνταρ είμαι σίγουρος ότι θα χρησιμοποιήσουν τις δυνάμεις τους για να πάνε στο επόμενο επίπεδο της εξέλιξης, όπως κάνουν οι Captains και με τα Bankai τους. Αλλά θα δούμε όμως το τι θα γίνει. Και αυτά σε γενικές γραμμές, αυτό ήταν το review μου για το Bleach αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εύχομαι σε όλους ένα καλό απόγευμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας και θα κάνω ό,τι μπορώ για να ανεβάζω όσο περισσότερο content γίνεται στο κανάλι μου. Θα τα πούμε, να είστε πάντα καλά. Γεια σας, καλό απόγευμα.